ο οικονομολόγος και ο γραμματέας του ΕΠΑΜ, ο Δημήτρης Καζάκης, στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Κύριε Καζάκη, καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Έτσι μπαίνω κατευθείαν στο πνεύμα. Σήμερα υποτίθεται ότι το ακούμε από εχθές το βράδυ, σήμερα το πρωί, ότι έχουμε ένα πολύ κρίσιμο Eurogroup. Καλά, πολύ κρίσιμο Eurogroup μπορεί να είναι. Ο Πρωθυπουργός πάντως θα βρίσκεται στη Μόσχα, επαφές όπου θα κάνει με τον πρόεδρο εκεί της Ρωσικής Ομοσπονδίας. Η ελληνική κυβέρνηση, η οποία ανέλαβε διαμέσου του Πρωθυπουργού και είπε χθες στην κοινοβουλευτική ομάδα, αλλά και προς όλο τον λαό, ότι εμείς θα αναλάβουμε την ευθύνη για ένα όχι ή τι σημαίνει για μια ρήξη. Ο Γιούνκερ, ο οποίος πήρε μια πρωτοβουλία για να ξανασυζητήσει κάποια θέματα με τον Έλληνα Πρωθυπουργό. Η Γερμανία, η οποία με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο προσπαθεί να πιέσει, και η εμπλοκή πλέον και των Ηνωμένων Πολιτειών, όπου ο Υπουργός Οικονομικών τους εχθές είπε ότι στο παγκοσμιοποιημένο τραπεζικό σύστημα, αν η Αμερική αντιμετωπίσει ένα εξωτερικό σοκ, αυτό θα επηρεάσει άμεσα την οικονομία της. Με βάση όλα αυτά τα στοιχεία, πού βρισκόμαστε τώρα, τι κάνουμε? Η χώρα αυτή τη στιγμή πλέχωρεί στη μόνη σε μια δίνη. Δηλαδή? Σε μια περιδίνηση. Mm-hmm. Είναι έρμεο ουσιαστικά. Εγώ θα σας πω κάτι πολύ απλό. Φανταστείτε, μπείτε στη θέση κάποιου ο οποίος έχει από το εξωτερικό δοσοληψίες με την ελληνική οικονομία. Mm-hmm. Είτε σε επίπεδο τουρισμού, είτε σε επίπεδο εισαγωγών. Mm-hmm. Οποιοδήποτε. Εξωτερικού εμπορίου δηλαδή. Mm-hmm. Λοιπόν, και ακούει μονίμως και σταθερά η συζήτηση να είναι πόσο θα αυξηθεί ο ΦΠΑ στις τουριστικές και άλλες περιοχές. Ναι. Θα είναι 13, θα είναι 11, θα είναι 23. Εντάξει. Πάντως θα αυξηθεί. Ναι. Μετά συζητάνε μόνιμα και γίνονται μόνιμα δηλώσεις χωρίς να τις αποκλείει κανένας με σαφήνεια και καθαρά για τα capital controls. Δηλαδή για επιβολή ελέγχων. Mm-hmm. Κεφαλαίου στην ελληνική οικονομία, ναι, από το εξωτερικό, δηλαδή από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι. Λοιπόν, εσείς γιατί θα κάνετε δουλειές με την ελληνική οικονομία? Ναι, δεν θα έκανε αυτή τη στιγμή, δεν υπήρχε περίπτωση. Ακριβώς για αυτό το λόγο έχουμε πάνω από 25% ακυρώσεις κρατήσεων στον τουρισμό αυτή τη στιγμή, στα τουριστικά μέρη. Φωνάζουν οι άνθρωποι του τουρισμού, ουρλιάζουν αυτή τη στιγμή. Ναι. Και ταυτόχρονα έχουμε μια σοβαρότατη πτώση στο εξωτερικό εμπόριο. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι θα πάμε το φθινόπωρο, ναι, και δεν θα υπάρχει ούτε ευρώ στην αγορά. Θα κυκλοφορεί μόνο μαύρο χρήμα από αυτούς τους γνωστούς και κομπραδόρους που ξέρουν να λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Άρα τι σημαίνει, ότι πρέπει να πάμε σε μια συμφωνία πάση θυσία? Με κανένα τρόπο. Άρα... ίσα. Ακριβώς το ανάποδο. Αυτή τη στιγμή, ακολουθείται μια τακτική στραγγαλισμού της ελληνικής οικονομίας. Mm-hmm. Το μόνο που είχε μείνει στην ελληνική οικονομία να προσδίδει κάποιο ελάχιστο εισόδημα ήταν η τουριστική περίοδος. Ναι. Mm-hmm. Αυτό το πράγμα τώρα πνίγεται. Ναι. Mm-hmm. Και νομίζω σκόπιμα. Σκόπιμα οι δανειστές θέλουν να συντρίψουν τη μοναδική περίοδο, εποχική βεβαίως, η οποία προσφέρει κάποιο εισόδημα στην ελληνική οικονομία. Για να μπορούμε να πάμε μετά σε κατάσταση πραγματικής παράλυσης ελληνικής οικονομίας. Με εσωτερική πάυση πληρωμών, δηλαδή να αναγκαστούν επιχειρήσεις στον ιδιωτικό τομέα κατά κύριο λόγο να προχωρήσουν σε πάυση πληρωμών. Ήδη σας πληροφορώ ότι ήδη από τον προηγούμενο μήνα οι μεγάλες εταιρείες, ναι, πολυεθνικές, έχουν ξεκινήσει να δίνουν έναντι. Αυτό είναι καινούριο στοιχείο. Mm-hmm. Ενώ βεβαίως ή το έναντι, δηλαδή σε κρατάω μέσα 1, 2, 3 ή και 5 μήνες στο να σε πληρώνω, mm-hmm, είχε απλωθεί παντού στην ελληνική οικονομία, δεν αφορούσε όμως μεγάλες αλυσίδες και τις μεγάλες πολυεθνικές και άλλες κυρίαρχες εταιρείες. Ναι. Τώρα από τον προηγούμενο μήνα ισχύει και για αυτές. Λοιπόν, σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες έχουμε, τι ακριβώς κάνει η κυβέρνηση? Θέλει να κλείσει μια συμφωνία η οποία έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Θα επιβάλλει ηφαισιακά μέτρα, ναι, γιατί και η παραμικρή προσπάθεια να πάρει εισόδημα από μια ασθμένουσα οικονομία είναι ηφαισιακό μέτρο. Δεν έχει καμία σημασία πόσο μεγάλο ή πόσο μικρό. Δεν μπορούμε να συζητάμε δηλαδή
πώς θα κόψει με το μαχαίρι το λαιμό της ελληνικής οικονομίας και την ίδια ώρα να πάρει λεφτά να κάνει τι. Μήπως να τα δώσει στην ελληνική οικονομία, να τα δηλαδή να τα σπρώξει στην αγορά, όχι, να πληρώσει το χρέος. Υπό την έννοια αυτή, οι ίδιοι είναι που μας οδηγούν σε μια έξοδο από την Ευρωζώνη. Τι ρίχνουν συνεχώς την μπάλα και την ευθύνη προς την ελληνική πλευρά. Αν θέλουν να συντρίψουν την ελληνική οικονομία, άρα δηλαδή οδηγούν την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Εγώ αυτό που δεν, νομίζω ότι αυτό που δεν έχουμε καταλάβει είναι ότι η τακτική αυτή των δανειστών ήταν εξ αρχής η ίδια. Ποιο είναι το βασικό θέμα? Τα περιουσιακά στοιχεία. Τα περιουσιακά στοιχεία που έχει η ελληνική οικονομία. Και αυτά είναι ευρύτερα από αυτά που ξέρουμε σαν δημόσια περιουσία. Ναι. Λοιπόν, τι κάνεις για να τα πάρεις? Δύο πράγματα. Πρέπει να ξεμπερδεύεις με τον ιδιοκτήτη. Ναι. Και δεύτερον, πρέπει να τα υποτιμήσεις τόσο πολύ, ώστε είναι στα χαρίς ο ιδιοκτήτης ή να τα πάρεις μπιρ παρά. Μα ούτως ή άλλως, αυτό νομίζω τα τελευταία χρόνια και φτάνοντας μέχρι σήμερα έχει γίνει. Δηλαδή, αν λάβουμε υπόψη τις τιμές, τις αντικειμενικές τιμές των ακινήτων, βλέπε, ξέρω εγώ, σπίτια ως επιτοπλίστων, οικίες, κατοικίες. Ποιο ήταν το δάνειο το οποίο πήρανε οι περισσότεροι εκ των Ελλήνων και σήμερα ενώ πληρώνουν την ίδια δόση, σε ποια τιμή εμπορική έχει φτάσει λοιπόν η αξία του ακινήτου, νομίζω ότι ούτως ή άλλως έχουν ευτελίσει τα ακίνητα. Όχι ακόμη τόσο πολύ. Πόσο ακόμα δηλαδή? Πρέπει να φτάσουμε στο επίπεδο Νίγηρα. Νίγηρα. Μας είχε πει η κυρία Λαγκάρντ. Επίπεδο Νίγηρα. Ναι. Λοιπόν, σε αυτές λοιπόν τις συνθήκες, τι επιχειρούν? Επιχειρούν ακριβώς την ασφυξία και τον στραγγαλισμό. Και αυτό δεν το επιχειρούν μόνο με οικονομικά μέτρα. Το επιχειρούν και πολιτικά και γεωστρατηγική απομόνωση και με ενδεχομένως εθνικά θέματα που έχουν προκύψει ήδη, απλά δεν τα έχουμε δει ακόμη να εξελίσσονται πλήρως. Όλα αυτά τα πράγματα, την ίδια ώρα που έχουμε μια κυβέρνηση η οποία εμφανίζει την προσωπική της ήττα. Ναι. Σαν νίκη. Δηλαδή, δείτε τι έγινε τη Δευτέρα όταν αποχώρησε. Δεν είναι λίγο παράδοξο έτσι όπως ακριβώς το τοποθετείτε, κύριε Καζάκη? Δηλαδή, από τη μία μας λέτε ότι είναι επιδίωξη των υποτιθέμενων, ξέρω εγώ, δανειστών, πώς λέγονται όλοι αυτοί, εταίροι δανειστές, πώς λέγονται, ναι, ναι, να απαξιώσουν οτιδήποτε υπάρχει στην ελληνική αγορά για να αγοραστεί μπιρ παρά. Mm-hmm. Και από την άλλη να τα βάζουμε και με την ελληνική κυβέρνηση, η οποία επιδιώκει πάση θυσία να μην επιτευχθεί αυτός ο στόχος. Μα ακριβώς ανάποδο κάνει. Δηλαδή, από τη στιγμή που η ελληνική κυβέρνηση ακολουθεί την τακτική, αυτή την τακτική που ακολουθεί, τι έχει πετύχει? Έχει πετύχει το στραγγαλισμό, το δημοσιονομικό στραγγαλισμό του κράτους, σε ένα βαθμό που πραγματικά δεν έχει προηγούμενο. Δεύτερο, τι κάνει? Δεν προστατεύει την ελληνική οικονομία από το στραγγαλισμό που επιχειρούν οι δανειστές. Τι θα έπρεπε να κάνει, ρωτάω. Για παράδειγμα, στοιχειοδός να βγει και να πει ότι εγώ δεν θα επιτρέψω σαν κυβέρνηση να επιβληθούν capital controls τύπου Κύπρου εναντίον της ελληνικής οικονομίας. Το είπε. Δεν το έχει πει επίσημα. Δηλαδή, δεν τι έχει επίσημα. Πει. Μα νομίζω επίσημα το είπε. Σαν κυβέρνηση δεν το έχει πει. Λοιπόν, δεύτερον, να προχωρήσει σε άμεσα μέτρα που να θέσουν υπό έλεγχο ορισμένους βασικούς τομείς της οικονομίας που αυτή τη στιγμή συντελείται τρομακτική αιμορραγία, όπως είναι οι τράπεζες. Ναι. Πρέπει κάτι να γίνει με τις τράπεζες. Mm-hmm. Οι τράπεζες αυτή τη στιγμή εκβιάζουν ολόκληρη την ελληνική οικονομία και παίζουν και στο παιχνίδι των δανειστών. Ναι. Δηλαδή, οι πολύ μεγάλες εταιρείες, γιατί έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία? Διότι οι αλληλόγροι λογαριασμοί και ό,τι έχουν τραπεζικές σε επίπεδο τραπεζικών συναλλαγών έχουν διακοπεί. Οι τράπεζες έχουν κάνει στάση πληρωμών προς το εσωτερικό. Εδώ και καιρό. Αυτό δεν συνέβη τώρα. Βεβαίως. Όχι, τώρα κλιμακώνεται. Ναι. Κλιμακώνεται. Έτσι λοιπόν έχουμε συστημικές τράπεζες, τις οποίες πληρώνουμε εμείς ως Έλληνες φορολογούμενοι. Μάλιστα. Οι οποίοι από τη μια ενισχύουν την τάση να φύγουν λεφτά στο εξωτερικό, όπως για παράδειγμα γίνεται έγινε με τα τώρα τελευταία, όχι τώρα τελευταία, από το Γενάρη γίνεται η προσπάθεια να τοποθετηθούν ελληνικές καταθέσεις σε αμοιβαία του Λουξεμβούργου ή σε θυγατρικές των ελληνικών τραπεζών στο εξωτερικό. Ναι, ναι. Και το δεύτερο που είναι πολύ σοβαρό, εμείς συνεχίζουμε να δίνουμε εγγύηση σαν κράτος στις τράπεζες να κάνουν ομολογιακά δάνεια, έχουν ξεπεράσει τα 57 δισεκατομμύρια αυτή τη στιγμή, στο πεντάμινο. Την ίδια ώρα
έχουν σταματήσει οι τράπεζες, ακόμη και στις πολύ μεγάλες εταιρείες, να υποστηρίζουν τις τρέχουσες συναλλαγές. Δεν λέω δάνεια και δάνεστα, μιλάω τρέχουσες συναλλαγές. Ναι. Με αποτέλεσμα ακόμη και εταιρείες σαν τη Wind, παράδειγμα λέω, για να καταλάβουμε μεγέθη, ή τη Vodafone, να κρατάνε μέσα τους προμηθευτές τους. Βεβαίως αυτές έχουν αποθεματικά οι εταιρείες. Mm-hmm. Αλλά ποιος έχουμε κυβέρνηση για να επέμβει? Και εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί δεν προχωρούμε σε άμεσο μέτρο ελέγχου κεφαλαίου ως προς τα κεφάλαια που φεύγουν έξω αυτή τη στιγμή. Δεν μπορεί να σε απειλεί η Ευρωπαϊκή Ένωση με έλεγχο κεφαλαίου όπως κάνανε στην Κύπρο και εσύ να μην προχωρείς, για παράδειγμα, στην επιβολή φόρου σε οποιοδήποτε ευρώ φεύγει αυτή τη στιγμή από την ελληνική οικονομία. Αυτό πρέπει οπωσδήποτε να το προλάβει. Δηλαδή, αν υπάρχουν και αν αληθεύουν αυτές οι πληροφορίες ότι μόνο εχθές σηκώθηκαν πάνω από 800 εκατομμύρια, θα έπρεπε ήδη να έχει γίνει. Εδώ έχουν φύγει αυτή τη στιγμή πάνω από 35 δισεκατομμύρια το τελευταίο εξάμηνο, πεντάμηνο. Λοιπόν, 35 δισεκατομμύρια είναι περίπου δύο φορές οι επενδύσεις που γίνονται στην Ελλάδα. Αυτή τη στιγμή, στην κατάσταση που είμαστε. Ναι. Λοιπόν, είναι ποτέ δυνατόν να υπάρχει προοπτική? Δεν υπάρχει. Ασφιχτιά συντρίβεται, συνθλίβεται. Και έχουμε μια κυβέρνηση, ναι, η οποία δεν έχει κανένα σχέδιο. Πείτε μου εσείς ποιο είναι το σχέδιό της. Εγώ δεν το καταλαβαίνω. Μπορεί να φταίω εγώ. Το δέχομαι. Αλλά πέστε μου εσείς ποιο είναι το σχέδιο. Να πάμε να συμφωνήσουμε τελικά για να πάρουμε καινούριο χρέος, να φορτώσουμε στο χρέος και την ίδια ώρα να μπούμε σε λογική να αποπληρώνουμε αυτό το χρέος, ναι, με τα γνωστά μέτρα. Επιμένει πάντως η κυβέρνηση ότι δεν θα μπει σε αυτή τη λογική του να πάρει ένα καινούριο δάνειο για να προσθέσει ένα καινούριο χρέος στο ήδη υπάρχον χρέος. Μα τι είναι τα 7,2 δις που ζητάει? Οι τελευταίες δόσεις, ναι, ναι, του δανείου που έχουν υπογράψει οι προηγούμενοι. Δάνειο, χρέος δηλαδή. Ναι, είναι αυτά τα 7,2 δις τα οποία δεν θέλαμε στην αρχή, αυτό εννοείται. Να σας το πω και διαφορετικά. Ναι, ναι. Στο χαρτί που έχει καταθέσει η κυβέρνηση, ναι, όχι μόνο το τελευταίο αλλά από το προηγούμενο, έχει ζητήσει να δοθούν τα 11 δισεκατομμύρια τα οποία δεν χρησιμοποιήθηκαν για τις τράπεζες, να δοθούν άλλες φορές, λέει, για να τα χρησιμοποιήσει η ίδια. Άλλες φορές λέει ότι θα χρησιμοποιηθούν για ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Έτσι. Τα οποία βεβαίως αφαιρέθηκαν από το χρέος της Ελλάδας, γι' αυτό φάνηκε πτώση στο πρώτο τρίμηνο του 2015, πτώση του δημόσιου χρέους, γιατί αφαιρέθηκαν τα 11 δισεκατομμύρια που πήρε πίσω ο Ευρωπαϊκός Μηχανισμός. Αν ξαναδοθούν, αυτά θα εκτιναχθούν ξανά. Είναι χρέη όλα αυτά. Να σας ρωτήσω, η εκτίμηση αυτή τη στιγμή που έχετε για την πορεία, την περαιτέρω πορεία, δηλαδή πέραν, ξέρω εγώ, του Eurogroup που υπάρχει σήμερα, που δεν έχουμε, δεν πρόκειται να έχουμε και τίποτα το ουσιαστικό, όχι, δεν νομίζω όχι, θα έχουμε όχι, και τίποτα το ουσιαστικό, τέλος του μηνός, αν δεν δόθηκε και μία παράταση μέσα στον Ιούλιο τώρα ότι λύγει το πρόγραμμα, πού πάμε στο Σεπτέμβριο? Εγώ πιστεύω ότι αυτό που το πιθανότερο σενάριο, χωρίς να αποκλείω εκπλήξεις, είναι κάποιο ζωφερό νομοσχέδιο. Ναι. Όπως για παράδειγμα το φορολογικό νομοσχέδιο, γιατί αν έχετε προσέξει σχετικά με το φορολογικό, η όλη συζήτηση γίνεται για τους συντελεστές του ΦΠΑ, τίποτα άλλο. Ενώ οι προβλέψεις τόσο των δανειστών όσο και των αντιπροτάσεων της κυβέρνησης στα ζητήματα των φορολογικών εσόδων είναι ζωφερό. Είναι ζωφερό το πλαίσιο μέτρων που προτείνει. Λοιπόν, πιστεύω ότι ενδεχομένως να κατέβει κάποιο τέτοιο νομοσχέδιο κάτω στο όνομα του να συνεχιστεί η διαπραγμάτευση και όλα αυτά τα πράγματα για να, και εκ μέρους των δανειστών να δοθεί το 1,6 δισεκατομμύρια πληρωτικό του ΛΑΝΤΑΦ. Αυτό δηλαδή λέτε εσείς. Αυτό δεν νομίζω. Βλέπετε κάτι άλλο στο, ξέρω εγώ, στον εγγύς ορίζοντα? Όχι, όχι. Και θα υπάρξει παράταση, μια καινούργια παράταση να το πούμε έτσι, μέχρι ότου... Δεν τους βλέπω τους δανειστές δηλαδή διαθέσιμους για συμφωνία. Δηλαδή το τελευταίο χαρτί που έστειλε η ελληνική κυβέρνηση, ναι, αυτό που ήταν δηλαδή προχθές, ναι, που δόθηκε και απορρίφθηκε πάλι, ναι, ναι, έχει δημιουργεί την εξής εικόνα. Πηγαίνει η κυβέρνηση, καταθέτει όλο και πιο κοντά στην πρόταση των δανειστών και οι δανειστές κάθε φορά λένε το εξής κλισέ. Πολύ καλή κίνηση, ένα ακόμη βήμα
στη σωστή κατεύθυνση, αλλά όχι επαρκές, και πετάγεται και ένα φασουλάκι καινούριο. Ναι, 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 ναι. Αυτό δείχνουν προθυμία. Πρέπει να γίνουν και άλλες μεταρρυθμίσεις, η Ελλάδα δεν κάνει προτάσεις για μεταρρυθμίσεις. Εγώ μένω, κύριε Καζάκη, σε αυτό που μας είπατε στην αρχή της κουβέντας μας, ότι οι δανειστές θέλουν να συντρίψουν την ελληνική οικονομία. Και μην ξεχνάμε ότι ό,τι δεν κατάφερε η Γερμανία στον πρώτο και στο δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο, προσπαθεί να το επιτύχει μέσω της οικονομίας. Και δεν ξεχνώ επίσης ακόμα αυτό που μας είχατε πει και έχετε τονίσει αρκετές φορές, ότι άμεση επιδίωξη της Γερμανίας, είτε έτσι είτε αλλιώς, είναι ιδιαίτερα προς τον Νότο να δημιουργήσει ειδικές οικονομικές ζώνες με μισθούς των 250 και 300 ευρώ. Και να μην ξεχνάμε, ότι ήδη ο γερμανογαλλικός άξονας τοποθετήθηκε δημόσια και λέει ότι μέσα στο 16 πρέπει να υπάρξει υπερυπουργείο το οποίο θα συντάσει τους τον υποχρεωτικό προϋπολογισμό για όλα τα κράτη-μέλη, θα καθορίζει τα ελάχιστα δυνατά, τους βασικούς μισθούς δηλαδή, και τις εργασιακές σχέσεις για κάθε χώρα. Αυτός ο προϋπολογισμός ούτε καν θα περνάει από έκκληση του Εθνικού Κοινοβουλίου. Αυτό θα συμβεί μέχρι το Μάρτιο-Μάη του 2016, σύμφωνα με τα προβλεπόμενα. Με το χέρι στην καρδιά βλέπετε να πηγαίνει, αν και δεν νομίζω ότι αυτή η κυβέρνηση θα επιδιώξει ρήξη, αλλά να αναγκάσουν την Ελλάδα σε ρήξη και έξοδο από την Ευρωζώνη. Όχι, όχι. Όχι, δεν θέλουν με τίποτα την Ελλάδα εκτός Ευρωζώνης. Τι θέλουν, να την αρμέξουν, παιδί μου, μέσα στην Ευρωζώνη αυτή. Κοιτάξτε, πηγαίνουμε ξεκάθαρα σε Ράιχ. Ράιχ. Καινούριο Ράιχ. Το πέμπτο είναι, ποιο είναι αυτό, ποιο Ράιχ. Τέταρτο. Τέταρτο με τη σειρά. Λοιπόν, αυτό το Ράιχ το εξήγηλε ήδη ο νέος άξονας, ευρωπαϊκός άξονας που έχει δημιουργηθεί, ο γερμανογαλλικός. Αυτός. Και πάντοτε εμείς απλά θα προσαρτηθούμε σε αυτό, αυτό το Ράιχ. Πάντως και οι Γάλλοι τι άλλο κάνουν, δηλαδή μην μου πείτε ότι παίζουν βασικό ρόλο οι Γάλλοι, υπακούν και ακολουθούν. Το καθεστώς Ολάντ αυτή τη στιγμή στη Γαλλία είναι καθεστώς Βυσί. Βυσί τι είναι, βέβαια. Ακριβώς. Βέβαια. Αυτό το πράγμα είναι. Αυτό μου θύμισε εμένα, όποτε τον βλέπω αυτό μου θυμίζει. Είναι φανερό το τι γίνεται. Γι' αυτό κιόλας προσπαθούν να επαναφέρουν ξανά το Σαρκοζή στα πολιτικά πράγματα της Γαλλίας, ο οποίος είναι δεδηλωμένα του άξονα. Ο άξονος. Μάλιστα, μάλιστα. Γιατί ο άλλος είναι πολύ σοσιαλιστής. Δεν είναι του άξονος. Είναι πολύ σοσιαλιστής. Εντάξει, είναι πολύ. Κύριε Καζάκη, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την επικοινωνία. Και εγώ ευχαριστώ. Να είστε καλά, την καλημέρα μας. Καλημέρα.